εκ μέρους του Σωματείου Συνταξιούχων το ΙΚΑ. Όπως όλοι γνωρίζουμε, το πρωί που ενημερωθήκαμε από τις τηλεοράσεις, λένε ότι βγήκε άσπρος καπνός από τη συμφωνία, τη δεύτερη αξιολόγηση δηλαδή. Αυτό σημαίνει, συνάδελφοι, ότι τα μαντάτα θα είναι κακά. Επιτρέψτε μου να σας πω δύο λόγια για να δούμε το πώς μπορούμε να οργανώσουμε καλύτερα την πάλη μας, τουλάχιστον να μπορέσουμε να γλιτώσουμε τις συντάξεις μας. Αγαπητοί συνάδελφοι, επειδή όλοι μας λίγο πολύ γνωρίζουμε για τους αγώνες των εργατών και στο Σικάγο το 1886 και στη Θεσσαλονίκη το 1936 και γενικότερα τους αγώνες προηγήθηκαν, αλλά και τη δική μας γενιά, για να υπερασπίσουμε ό,τι με υδρότα και αίμα έχει κατακτήσει η τάξη μας. Πιστεύουμε ότι καλύτερος τρόπος να τιμήσουμε όλους τους επώνυμους και ανώνυμους αγωνιστές της τάξης μας μπροστά και στη φετινή Πρωτομαγιά είναι να δώσουμε την υπόσχεση ότι θα συνεχίσουμε να αγωνίζομαστε για να ικανοποιήσουμε τα αιτήματά μας, να ικανοποιηθούν οι σύγχρονες ανάγκες μας, να καταργηθεί η εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπα. Κοιτάζοντας προς τα πίσω τους αγώνες των προηγούμενων γενιών, μπορούμε να βγάλουμε αβίαστα τα συμπεράσματα ότι τίποτα δεν μας χαρίσαν. Ό,τι είχαμε κατακτημένο ήταν αποτέλεσμα συνεχών αγώνων. Ό,τι μας έχει απομείνει οφείλεται στο ότι ένα κομμάτι της τάξης μας δεν συμβιβάστηκε, δεν κατέθεσε τα όπλα, εξακολουθεί να στέκεται όρθιο και να παλεύει. Μπορούμε να βγάλουμε το συμπέρασμα ότι για να δούμε άσπρη μέρα χρειάζεται να γυρίσουμε την πλάτη στις κυβερνητικές υποσχέσεις και εξαγγελίες. Χρειάζεται οργάνωση και αγώνας τώρα. Χρειάζεται με οδηγό την πείρα που έχουμε αποκτήσει χρόνια τώρα να απαλλαγούμε από τις ψεύτικες ελπίδες και αυταπάτες ότι θα υπάρξει φως στο τούνελ από τον κοπανιστό αέρα που μας ταΐζουν όλες οι κυβερνήσεις. Χρειάζεται ακόμα να καταργήσουμε τα ιδεολογήματα των αντιπάλων μας ότι τίποτα δεν γίνεται με τους αγώνες. Αυτά τα καλλιεργούν εκείνοι που δεν ξέρουν πόσο δυνατό είναι το όπλο αυτό που διαθέτουμε. Πόσο επικίνδυνο είναι για τα συμφέροντά τους και γι' αυτό παλεύουν για να μας αχρηστέψουν. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, η φετινή Πρωτομαγιά μας βρήκε εμάς τους συνταξιούχους αντιμέτωπος με ακόμα ένα νέο κύμα επίθεσης από την κυβέρνηση, από το κεφάλαιο και τις δυνάμεις που το στηρίζουν. Το νέο πακέτο που προέκυψε για την διαπραγμάτευση για τη δεύτερη αξιολόγηση είναι ήδη έτοιμο και συμφωνημένο. Θα έρθει να προσθεθεί πάνω στα προηγούμενα αντεργατικά μέτρα και θα είναι σκαλοπάτι για τα επόμενα. Βρήκε τα παιδιά μας άνεργα και τις συντάξεις μας να μην μπορούν να τα βοηθήσουν όπως παλιότερα. Η κατάργηση της προσωπικής διαφοράς που θα γίνει το 2019, αν δεν γίνει νωρίτερα, θα μας αφαιρέσει περισσότερο από μια σύνταξη τον χρόνο. Η μείωση στο φορολόγητο μαζί με τους άλλους φόρους και τη ζωή που καθημερινά κρυβαίνει οι ανάγκες μας για τα φάρμακα θα ξανεμίζουν από τις πρώτες μέρες κάθε μήνα ό,τι θα έχει απομείνει από το εισόδημά μας, αν κάτι θα έχει απομείνει. Όσο για τα αντίμετρα και τα παραμύθια του κυρίου Πρωθυπουργού ότι θα μας δίνει πίσω το κάθε ευρώ που θα μας παίρνει, σε αυτό απαντάνε οι δηλώσεις του Υπουργού του
ότι είναι καλύτερα να μας παίρνει τα 100 ευρώ η κυβέρνηση παρά να τα δίνουμε να πίνουν καφέδες στα εγγόνια μας χωρίς αμφιβολία. Πρόκειται για ανέσχετο εμπεγμό σε βάρος μας που δεν πρέπει να το επιτρέψουμε. Πρέπει να απαντήσουμε δυναμικά στις προκλητικές δηλώσεις του Πρωθυπουργού ότι δεν υπάρχουν κινητοποιήσεις όπως υπήρχαν με τις προηγούμενες κυβερνήσεις, γιατί όλοι οι εργαζόμενοι, άνεργοι και συνταξιούχοι κατανοούν την ανάγκη και την εφαρμογή των μέτρων και ότι συμφωνούν με την πολιτική που εφαρμόζει η κυβέρνηση. Αγαπητές συναδέλφισες και συνάδελφοι, το μαύρο της καθημερινής μας επιβίωσης έρχονται να το κάνουν ακόμα πιο μαύρο οι εξελίξεις γύρω από την περιοχή μας και όχι μόνο. Οι εξελίξεις στα βόρεια σύνορά μας, στα βόρεια σύνορα της χώρας μας, με την αστική τάξη της Αλβανίας, ονειρεύεται τη Μεγάλη Αλβανία, τις υποσχετικές τάσεις της Νότιας Σερβία, τις εξελίξεις στη Φύρο, στα Σκόπια. Η συγκέντρωση δυνάμεων πολέμων των ΝΑΤΟ, των ΗΠΑ, Ευρωπαϊκή Ένωση, Ρωσίας και άλλων περιφερειακών δυνάμεων στη Μαύρη Θάλασσα, στο Ανατολικό Αιγαίο και στην Ανατολική Νοτιοδυτική Μεσόγειο, τη Χερσόνια της Κορέας και στην Κινέζικη θάλασσα. Οι συγκρούσεις στην Ουκρανία, στο Ιράκ, στη Συρία και στη Λιβύη, στο Αφγανιστάν, οι απειλές της Τουρκίας και το διχοτομικό σχέδιο που προωθούν ΗΠΑ, ΝΑΤΟ και Ευρωπαϊκή Ένωση στην Κύπρο. Η συμμετοχή της χώρας μας σε 13 τέτοιες στρατιωτικές αποστολές, το να δαπανά κάθε χρόνο 4 δις ευρώ, δηλαδή όσο το κόστος των μέτρων της τελευταίας διαπραγμάτευσης για τις ανάγκες του ΝΑΤΟ και των στρατιωτικών αποστολών, πρέπει να μας κάνει όλους να ανησυχούμε. Να ανησυχούμε και να είμαστε έτοιμοι, γιατί η ισορροπία έχει καταγράψει και στον προηγούμενο αιώνα ότι οι καπιταλιστές, όταν με πολιτικά μέσα δεν καταφέρνουν να μοιράσουν τον πλούτο σε όποια περιοχή της γης, τότε δεν διστάσουν να χρησιμοποιήσουν τα όπλα, να αιματοκελίσουν τους λαούς, να καταστρέψουν την πιο παραγωγική δύναμη. Την πιο παραγωγική δύναμη της εργατικής τάξης, κλείνοντας εργοστάσια, σταματώντας παραγωγικές, δημιουργώντας στρατιές ανέργων, στρατιές εκατομμύριων προσφύγων. Με εργαλεία το διαφορετικό χρώμα της, διαφορετικές θρησκευτικές πεποιθήσεις, καλλιεργούν το ρασισμό ανάμεσα στους λαούς, εξοπλίζουν δικές τους οργανώσεις, τις χρηματοδοτούν για να δημιουργούν κατάσταση αποσταθεροποίησης και χάος και μετά τις βαφτίζουν τρομοκρατικές για να επιτεθούν. Το μοίρασμα του ενεργειακού πλούτου της Μέσης Ανατολής, του Αιγαίου και της Νοτιοανατολικής Μεσογείου και τους δρόμους μεταφοράς τους έχουν στόχο η παρουσία του ΝΑΤΟ και των υπολείπων στην περιοχή μας και όχι την προστασία από τις προσφυγικές ροές. Μέσα σε αυτή τη σύγκρουση συμφέροντων δεν αποκλείεται οι υπάρχουσες αιστείες πολέμου να επεκταθούν και να πάρουν περιφερειακό χαρακτήρα. Δεν αποκλείεται τα σύνορα των χωρών της περιοχής να πάψουν στο μέλλον να είναι ίδια με τα σημερινά. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, η πολιτική που δημιουργεί τους υπερελιστικούς πολέμους και τη κατακρεούργη τους λαούς είναι η συνέχεια της πολιτικής που εδώ και χρόνια τσακίζουν και κατακρεούργεί τα δικαιώματά μας. Αντιπαλεύουμε οποιαδήποτε στρατιωτική εμπλοκή με όποιο πρόσχημα και αν συνοδεύεται. Τα παιδιά της εργατικής τάξης δεν θα γίνουν κρέας στα κανόνια των υπερελιστών. Το οφείλουμε στους αγωνιστές της τάξης μας, στους νεκρούς εργάτες του Μάη του 1936 στη Θεσσαλονίκη, στα παιδιά μας που πρέπει να τους παραδώσουμε κάτι καλύτερο από αυτό που παραλάβαμε από τις προηγούμενες γενιές. Το οφείλουμε στους εαυτούς μας που σαν απόμαχοι της δουλειάς, με βάση όσα πληρώσαμε μια ζωή, δικαιούμαστε να απαιτούμε αξιοπρεπή διαβίωση. Γι' αυτό, συνάδελφοι, πρέπει να